Λοιπόν, τώρα να πάμε στα δικαστικά και στις εξελίξεις επί της δικαιοσύνης. Να καλωσορίσω στο στούντιο τη Δώρα Καράμπελα. Καλή σου μέρα, Δώρα. Χαίρετε, Ελευθερία. Πράγματι, εξελίξεις που θα ακούσει το Πανελλήνιο και οχριά ο καθής. Δεν είναι δυνατόν. 23 χρόνια μετά, εντάξει, είπαμε, μετά Μένιου Κουτσόγιουργα, οδεύει ένας τέος, πρώτος στη τάξη Υπουργός Άμυνας, ο Άκης ο Χατζόπουλος, στη φυλακή. Τον είδαμε, όχι σιδηροδέσμιο κλπ. Μαζί του άλλοι 4 εγκύτερα ευρισκόμενοι. Από το 1997 ο κύριος Νίκος Ζήγρας, ο πρώτος ξάδελφός του, ο οποίος ήταν και δικαιούχος εταιριών, γιατί μην ξεχνάμε και στο πεδίο του Άρεος κοντά υπήρχαν και άλλα κίνητα εκεί που δεν τα έχουν σκεφτεί αυτές τις μέρες οι συνάδελφοι, στα οποία δικαιοδοτούσε και για λογαριασμό, όπως αναφέρουν στις 206 σελίδες, η Ευάγγελος Κιβέλος, Ελένη Σίσκου, οι εισαγγελείς στο πόρισμά τους. Όπως και δεν επίστησαν από τις απαντήσεις που έδωσε μετά του 15 σέλιδου υπομνήματος των ερωτήσεων, των καταλήλων, ούτως ώστε να διαφωτιστούν για να μην τον προφυλακίσουν, αλλά δεν είναι δυνατόν πώς να διαφωτιστούν όταν η θεία της δευτέρας συζύγου της κυρίας Σταμάτη απαντά ο τέος υπουργός ότι έλαβε τα χρήματα, λάθος τραπέζης ήταν, αλλά δεν μπορεί κατ' επανάληψη, Υπουργέ, το λάθος τραπέζης, όπως και στο αδελφό που καλείται αυτές τις μέρες ως ύποπτος της κυρίας Σταμάτη, που έκανε τις αναπαλαιώσεις με άλλο επώνυμο. Με το επώνυμο πληροφορούμε της τέος συζύγου του Υπουργού και άλλα τεινά. Σωρία οι offshore στην Κύπρο, ξεκίναγαν, στην Κύπρο κατέληγαν. Έπρεπε Πρέπει όμως να σταθούμε εδώ στο γεγονός. Ήταν στην ουσία για να καταλάβει η offshore. Πρέπει όμως να σταθούμε τώρα στο γεγονός ότι σε αυτή την υπόθεση εμπλέκονται και άλλα πολιτικά πρόσωπα. Ακριβώς τη σειρά των εδωλίων που έχω πει και εγώ και επέμενα και την πρώτη μέρα που ορκίστηκε αυτή η κυβέρνηση, που μας αφήνει τελικά τόσο αποσβολωμένους, τόσο αποχαυρωμένους, σε ένα απίθμενο χάος στη χώρα όλη. Και πώς τους κατάλαβε ο πρόεδρος του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού, πώς θα πεις, ο εμπειρότατος θα τους καταλάβαινε πρώτος, και απήλθε. Σημασία έχει ότι υπάρχουν κι άλλοι. Δεν μπορεί. 7,8 δισεκατομμύρια έχει υπογράψει ο τέος Υπουργός Άκης Τσοχατζόπουλος. Μετέπειτα έρχεται, αφού τα έχει προσυμφωνήσει ο κύριος Τσοχατζόπουλος, ο κύριος Παπαντονίου, και υπογράφει 4,5 δισεκατομμύρια ευρώ συμβάσεις κλπ. Δεν είναι μόνο οι ρώσικοι άντνεοι, οι Φεροστάλ που δίνανε προκαταβολικά. Έχω πληροφορίες, όπως και άλλοι συντάκτες του δικαστικού ρεπορτάζ, ότι οι εισαγγελείς και ανακριτής ο κύριος Γαβρίλ Μαλής και ο κύριος Νίκος Βούλγαρης, όπως δεν επίστησαν και ομόφωνα τον προφυλάκησαν, θα πάνε και σε άλλα πρόσωπα. Π.χ. υπέγραψε ο κύριος Παπαντονίου μετέπειτα τα προσυμφωνημένα. Ο κύριος Βενιζέλος δεν έβλεπε τίποτα. Ένας εκ των συνηγόρων μέσα στην Εξεταστική Επιτροπή πεγαίνετο στη Βουλή το 4. Και σήμερα ηγείται κόμματος, από κόμματος. Δεν είναι δυνατόν δηλαδή να τους ξεχάσουμε όλους αυτούς. Μέσα στο ίδιο το κελί εκείνο πέρασε ο Ιάκωβος Γιωσάκης χωρίς να φταίει στην πρώτη προφυλάκηση. Ο ηγούμενος Εφρέμ, ο ντερτιλής της επταετίας. Και τώρα έχουμε τον κύριο Τσοχατζόπουλο, το διαμορφώνει η Ελευθερία όπως θέλει, λέει, με δικά του έξοδα. Αυτό και ξεχάσαμε. Και νωρίτερα στο ακουστικό. Δηλαδή ο κύριος Τσοχατζόπουλος θα φυλακιστεί στο κελίδιο και έχει τη δυνατότητα. Τις εφημερίδες του, την τηλεόραση του, τα λοιπά του. Και τα ακούει ο καθένας που με δικά του έξοδα λέει. Δηλαδή κάτσε. Ναι. Ποιος νόμος επιτρέπει αυτά τα πράγματα όταν εξαμήνου εμείς οι συντάκτες δεν είχαμε τι να πρωτομαζέψουμε? Ακούγαμε και από τη Δράμα παράδειγμα ότι εδώ έχουν αφήσει για 3 εκατομμύρια δραχμές, δεν έχουν αξιοποιήσει για να βάλουν εγκλήστους. Αφήνουμε τους λαθρομετανάστες, τους συλλαμβάνε με τόσες δόσεις ναρκωτικών, τους αφήνουμε γιατί δεν έχουμε χώρο. Και τους είπανε οι διευθυντές, οι διοικητές των φυλακών. Εδώ, Τρίπολη, Σέρες κλπ. Έχουμε υπερπλήρη. Βάλτε τους στις, δεν ξέρω πού, στις τουαλέτες,
Εμείς πλέον δεν λαμβάνουμε εγκλήστους, δεν παίρνουμε εγκλήστους. Από εκεί και πέρα βλέπεις 2.500 στον Κορυδαλό και μείνανε 3 και αυτοί λέει θα φύγουν συμβασιούχοι, ήταν έτσι, άλλοι συνταξιοδοτούνται και ο καθής το Χαβάτου για να μην λιντσαριστεί. Μα είναι διαρκείας το έγκλημα ελευθερία, στη Δινοκράτου, στην Αεροπαγίτου, στην Άρος, 58.000 τετραγωνικά μέτρα η Τσοχατζούπολη. Μάλιστα. Και 47 εκατομμύρια τώρα μετά το πόρισμα. Να πούμε πάλι ότι στο θέμα εμπλέκονται και άλλα πολιτικά πρόσωπα και εκεί είναι το αν θα γίνει περαιτέρω έρευνα και αν θα έχουμε και εξελίξεις ή θα παραμείνουμε μόνο στο όνομα του κυρίου Τσοχατζόπουλου. Εξελίξεις να μην έχουμε και αποφυλακιστεί. Εξελίξεις να μην έχουμε τα μη δεσμευμένα και ξαναπαραδοθούν. Αυτό ευχαριστώ πάρα πολύ.